Καλησπέρα. Λόγω της βαρύτητας και της διαστολής του χρόνου, ο χρόνος περνάει πιο γρήγορα στο διάστημα. Η βαρύτητα επηρεάζει το χρόνο. Για το κειμενάκι που έχω αφήσει στο Facebook, έχω ένα κειμενάκι γραπτό. Ο χρόνος κυλάει πολύ πιο γρήγορα στο διάστημα, πολύ πιο γρήγορα στο διάστημα, και αυτό είναι λόγω της βαρύτητας. Αυτά, παιδιά, λόγω της βαρύτητας που επηρεάζει το χρόνο. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Θα τα πούμε. Φιλάκια, παιδιά, από Δράμα, γεια σας. Καλό μεσημέρι και καλό απόγευμα. Με χαρά, πολύ χαμόγελο, αγάπη και όλα καλά για όλους. Γεια σας, παιδιά.